το σκελετό πάνω στην Αμφίπολη. Η Γιάννα είναι ο σκελετός? Όχι, αυτή τον έβαλε για να πάρει τους 180 ο άλλος. Η Γιάννα? Βέβαια. Πώς θα βγει πρόεδρος? Γιατί ο Σαμαράς θα τη βγάλει τη Γιάννα πρόεδρο, όχι ο Τσίπρας. Ανάποδα διαβάζει τα γεγονότα. Ανάποδα τα διαβάζει. Συριζέα είναι, παιδί μου. Συριζέα είναι. Ναι. Η Γιάννα. Τι είναι, παιδί μου, της Επαναστάσεως. Με αυτά τα σποτάκια που βάζεις, πρέπει να το καταλάβω εγώ. Και Συριζέα και τροτσκίστρια. Εγώ θα σου πω. Επαναστατικά δηλαδή έγινε ό,τι γίνεται. Τώρα τι μαλακίες. Ρε που. Και ο σκελετός είναι έργο της κυβερνήσεως. Καταλαβαίνεις από αυτό τα ποσοστά της επόμενης δημοσκόπησης. Είναι τόσο χάλια που φυτέψανε σκελετό μες στην Αμφίπολη. Ποιος παππούλης είναι, αυτό κλαίω μόνο. Ψαχτείτε στα νεκροταφεία ποιος έκανε εκταφή τις τελευταίες ημέρες. Εκεί τον βάλανε. Τόσο διαπλεκόμενοι που σιγά σιγά θα βρούμε και καμιά πρώτον μη εκεί πέρα στην Αμφίπολη. Ακούγεται όμως ότι η Αμφίπολη έχει γίνει ήδη εταιρεία. Αμάν. Ναι, και είναι ήδη στο σκάνδαλο της LuxLeaks. Εκεί φτάσαμε. Ναι, τι. Συμφωνώ. Πες με εσύ, το αποκλείς. Δεν με ρώτησες ποιος είναι αυτός που βοηθούσε τη Γιάννα χθες το βράδυ. Ποιος βοήθησε τη Γιάννα? Ο Φώτης. Ελπίζει ακόμα. Α, καλά. Αριστερά. Δεξιά. Παρουσιάστε. Εδώ εμείς αυτή τη στιγμή τι κάνουμε? Προχωρούμε προς την έξοδο. Στα τσακίδια. Και ακόμα παραπέρα, πώς το λένε αυτό, ακροατής. Το μελοποιημένο Παπαντόπ που ακούμε σήμερα από το συνθέτη Μαρκόπουλο είναι σε στίχους του ποιητή και συγγραφέα Μίτσου Κασόλα. Παρακαλώ να το αναφέρετε. Ευχαριστώ. Το αναφέραμε, έχετε δίκιο. Δεν λέμε πάντα τους συντελεστές, αλλά επειδή μας παρακινήσατε, το υλοποιήσαμε και αυτό. Οι ζωντανοί επιχειρηματίες είχαν τη χαρά να ακούσουν τον ζωντανό Σαμαρά. Είναι το ασφαλιστικό της γενιάς που ξεκινά τώρα τον εργασιακό της βίο. Δηλαδή σε 30 χρόνια. Καλά, για να φτάσουμε όμως να πω ότι αυτή η γενιά πρέπει να ζήσει παρούσα. Έτσι. Θα ζήσει παρούσα και θα είναι εδώ. Να είστε σίγουροι για αυτή τη γενιά. Απόψε ο Πρωθυπουργός θα μιλήσει σε 200 νέους επιχειρηματίες που είναι ζωντανοί και ζουνε. Μπράβο! Και ζωντανοί και ζουνε, και θα μπορούσε κάτι από τα δύο να μην ισχύει, οπότε θα είχαμε εκεί ένα πρόβλημα. Όχι ότι είναι βασικό αυτό, αλλά είναι καλό να μιλάει ο Πρωθυπουργός σε ζωντανούς που ζουνε ανθρώπους. Λαός, ελπίζω ζωντανός, κάτι τώρα τελευταία ψιλοκουνιέται, έστω η νεολαία του, κάτι είναι και αυτό από το τίποτα και την απόλυτη ησυχία. Απόλυτη όχι, αλλά από την ησυχία που επικρατεί γενικότερα, κάτι είναι και αυτό. Λαός λοιπόν ζωντανός, μέρος βου. Έλα. Και πριν από λίγο έκτακτα μία δημοσιογράφος εκεί πέρα του σταθμού και είπε ότι ο τάφος που ανακαλύφθηκε φέρει μέσα γενετικό υλικό του Αλέξανδρου μέσα στο σκελετό. Λοιπόν, αυτό πήρα να σου πω. Τι? Είπε κατόπιν ο τάφος, λέει, είναι 1 και 80. Σαν την μου τη χώτα. Δεν είναι του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Σωστό, γιατί ο Μέγας Στρατιλάτης ήταν 1,40, 1,50, τέλος πάντων. Μόνο οι Μακεδόνες στο κράτος εννοώ. Στα αγάλματά τους εκεί μέσα στην πλατεία την κεντρική που έχουν φτιάξει. Η Μακεδονία, ξέρεις, πάει σύννεφο εκεί πάνω. Όχι η Μακεδονία, η χώρα. Έλα. Και πριν από λίγο έκτακτα μία δημοσιογράφος εκεί πέρα του σταθμού και είπε ότι ο τάφος που ανακαλύφθηκε φέρει μέσα γενετικό υλικό του Αλέξανδρου μέσα στο σκελετό. Λοιπόν, αυτό πήρα να σου πω. Τι? Είπε κατόπιν ο τάφος, λέει, είναι 1 και 80. Σαν την μου τη χώτα. Δεν είναι του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Σωστό, γιατί ο Μέγας Στρατιλάτης ήταν 1,40, 1,50, τέλος πάντων. Μόνο οι Μακεδόνες στο κράτος εννοώ. Στα αγάλματά τους εκεί μέσα στην πλατεία την κεντρική που έχουν φτιάξει. Η Μακεδονία, ξέρεις, πάει σύννεφο εκεί πάνω. Όχι η Μακεδονία, η χώρα. Ναι, η χώρα. Μόνο αυτοί έχουν στήσει αγάλματα με το πραγματικό του ύψος. Αυτοί τουλάχιστον τον παρουσιάζουν 1,40, όσο ήταν ο άνθρωπος. Λοιπόν, άντε, γεια. Πάω γαλάτσι και έρχομαι να πάρω τον Καλαμούκι να τον πάω στο νοσοκομείο. Εδώ πέρα κλείσαμε το κόκκινο για να ακούσουμε Ελληνοφρένεια και αυτός μας βάζει το Τσίπρα. Και θα τον πάω στο νοσοκομείο εγώ τζάμπα. Ότι έχει τρελαθεί σήμερα, δεύτερη αβάντα. Τι να κάνουμε, δεν γίνεται αλλιώς. Έρχονται οι Συριζέοι στα πράγματα, πρέπει να πάρουμε θέση. Υπουργική, βουλευτική, κάτι. Να πάμε στην αίρη, πρέπει να δούμε και εμείς την επόμενη μέρα μας τα κάνουμε. Πάω γαλάτσι κατεμένο τζάμπα να τον πάω. Τζάμπα, ό,τι γουστάρει. Τζάμπα, έλα, γεια.
Λοιπόν, άκου, πήρα για το ύψος του Μέγα Αλέξανδρου που δεν είναι τελικά στον τάφο. Μετά σκέφτηκα κάτι άλλο, ρε φίλε. Οι Πέρσες, το γνωρίζεις αυτό, οι Πέρσες φορούσαν, οι στρατιώτες στον Περσικό στρατό τέλος πάντων, χρησιμοποιούσαν ψιλοτάκουνα για να κατορθώνουν να είναι όρθιοι ενώ ύπευαν. Έτσι, το έχουμε αυτό, Ενώ ύπευαν, ποιον ύπευαν? Το άλογο, ρε παιδί μου. Να τα λες, παιδί μου, αυτά, ακούγονται διάφορα. Ναι, το άλογο. Και για να στέκονται όρθιοι φοράγανε το ψιλοτάκουνο. Ρε φίλε, ο Μέγας Αλέξανδρος, πώς το φτάνε το άλογο? Α, δεν είμαι σίγουρος ότι ανέβαινε ο Αλέξανδρος στο άλογο και όχι το άλογο στον Αλέξανδρο. Α, λες, υπήρχε και αυτή η πιθανότητα. Δεν ξέρω, ακούγονται διάφορα. Απόστολε. Έλα. Καλημέρα, Λεβέντη μου. Καλημέρα. Οι δύο τηλεοπτικές ελληνοφρένειες ήταν κάτι άλλο, λύθηκα στα γένια, να είσαστε καλά. Και αυτό που θέλω να σε ευχαριστήσω, ξέρεις ποιο είναι? Που ξεφτύλισες τα τραγούδια του Σταμπούλη, του Λοχεία, του Λαλαλά, του Κατσαρού. Για να καταλάβεις, Αποστόλη μου, γιατί εμείς πιτσιρίκια τότε, γιατί έπιασαν την υπέρπικη Ζέπελιν, όπως είχε πει και ο Μέγας Σταυράκης. Αυτές τις μαλακίες ακούγαμε. Βάζ' τα μάνα και θα γίνει το μεγάλο πείδημα. Και όταν ακούγαμε το Smoke on the Water, αγγλικά δεν ξέραμε, λένε πάμε για επανάσταση. Μου και ορμάγαμε. Με το Smoke on the Water κάνατε επανάσταση? Έλα, δεν μέχρι να καταλάβουμε ότι ο Γκίναν έγραφε στίχους για ένα μαλάκα που κάψε το ξενοδοχείο. Εμείς νομίζω πως έγραφε να πάρουμε τα όπλα και να βγούμε. Τώρα μου μανίτσα μου και το Κατσαρά, αυτές τις μαλακίες. Μανούλα μου, μανίτσα μου από τη μία και από την άλλη Smoke on the Water. Έλα, όχι, αυτά βγάζανε στην τηλεόραση. Εμείς ακούγαμε Smoke on the Water. Μα με τον Κατσαρό θα κάνεις επανάσταση? Ας κάνεις με το Smoke on the Water, δεν κάνετε? Και το House of the Rising Sun, σιγά. Μπορώ να μιλήσω με τον Αποστόλη? Εγώ είμαι. Αποστόλη, διαμαρτύρομαι με τον ακροατή που πήρε πριν από λίγο. Γιατί διαμαρτύρεσαι? Μην μαλώνετε μεταξύ σας, δεν θέλω τέτοια. Δεν θέλω έρηδες. Άκουσε με, Χριστό μου παιδί, παρομοίωσε το Γιακουμάτο με τον Καραγκιόζη. Ντροπή του να υποτιμήσει τον Καραγκιόζη έτσι. Είναι ντροπή του. Μπορείς να βάλεις μια παραγγελία για την Παρασκευή? Λέγε. Βάλε αυτή που με την κασέτα ένα σπίτι στην Καλαμάτα. Ναι. Ας πούμε, φιλαράκο. Ναι. Νοικιάζεις κάποιο σπίτι στην Καλαμάτα? Ναι, αμέ. Να σου πω κάτι, ρε φίλε. Τι? Εκεί που έχει, ρε φίλε, θέλουμε να βάλουμε κάτι δεντρίλια, ωραία, όμορφα. Έχει, τι δεντρίλια για να κρεμαστούμε από εκεί, να κάνουμε ταρζανιές. Εγώ μέσα είμαι σε όλα αυτά, Αγγέλες και εσύ θα οικονομήσεις. Το νοικιάζω μαζί με μένα. Άμα βάλεις τέτοια, ό,τι όργιο, ό,τι βίτσιο, μέσα κι εγώ. Καλαματιανό δεν έχεις ακούσει τίποτα? Μαντίλι. Τι άλλο? Μαντίλι είναι μαλάκα. Καλαματιανό δεν έχεις ακούσει? Για το μαντίλι και κάτι λούγκρες καλαματιανές. Τι άλλο έχετε? Μπάφο, ρε. Μπάφο. Σιγά μην έχετε και Λευκοσία. Τι είναι μπάφο? Μπάφο, ρε, τρίφυλλα, ρε. Βάζελιστε εκεί κάτω. Τι είναι αυτά? Πίσω το ποστάνι, έχει ποστάνι καταρχήν. Όπα, εγώ δεν βρίζω. Ρε, ακούσεις, σου λέω. Ναι. Ποστάνι το σπίτι έχει. Τι έχει? Ποστάνι από πίσω. Όπα, ακόμα δεν σε βρίσκες. Τι είναι αυτά που λες τώρα? Τι είναι αυτό, ρε, πού πήρα ο μαλάκας? Στο είπα εγώ από την αρχή. Μαλάκας είσαι. Ρε, νερό έχει πίσω, ρε. Α, νερό, δεν το είπες από την αρχή. Τι θες να κάνουμε, κολυμπηθράτο? Ρε, να ποτίσω τα δέντρα μου θέλω, ρε. Να ποτίσεις τα δέντρα σου. Και αν είμαι και εγώ πάνω στα δέντρα. Θα σε ποτίσω και σένα, ρε μαλάκα. Νερό έχει. Έχει. Τι λεφτά θέλεις, ρε? Καλέ, τι λεφτά να θέλω? Άμα τραβήξω αυτό το βίτσιο θα θέλω και λεφτά. Με πού ξύπλεξα, ρε, κοίτα να δεις, ρε. Για μένα φαντασίωση. Περίμενα τον πρώτο που θα βρεθεί. Να βρέθηκες εσύ. Τι μαλάκας είναι αυτός? Ρε, λεφτά θα πάρεις, ρε μαλάκα. Δεν θέλω λεφτά, σου λέω. Τι θέλεις, ρε? Κάνε με Ταρζάν, μόνο αυτό θέλω. Θα σε επιδείξω, θέλεις, ρε. Ταρζάν θέλω να είμαι. Να σου πω κάτι, άμα σε επιδείξω θα μου δώσεις το σπίτι. Τώρα συζητάμε. Να σου πω, θυμιατός είσαι. Τι είναι αυτό, ρε? Για πες μου λίγο, θυμιατό είσαι, για πες μου λίγο. Ρε, θυμιατός, ρε, τι σε νοιάζει εσένα? Ο θυμιατός είσαι. Να σου πω κάτι. Εκτός από πουτάνες κολομπαρούδες, έχεις και ναρκωτικά? Ρε, τι ναρκωτικά, λεμονιές θα βάλουμε, ρε. Κι είσαι και γκέτσις, συν της άλλης. Δεν σου το είχα και καμπαρετζής και γκέτσις. Αλλά θα έρθω και θα σε γαμίσω, λέμε. Εσύ δεν είσαι, ο Τάκης ο Μενεξές δεν είσαι? Ποιος Μενεξές, ρε μαλάκα? Πού είσαι από το καμπαρέ, από τον Πειραιά, δεν είσαι που θέλεις να θυμίσουμε με το θυμιατό? Καλά σε κατάλαβα. Λούγκρα είσαι, Τάκη, Αν νοικιάζεις σπίτι, δεν νοικιάζεις. Λούγκρα είσαι, δεν μου το έλεγες, να πας να δηλωθείς, μωρή. Μην καρατεράτε να λυγίσουμε, πείτε για μια στιγμή. Μη δώσω στην κακοκαιριά, λιγάει το κυπαρίσι. Έχουμε τη ζωή πολύ, πάρα πολύ αγαπήσει. Έχουμε τη ζωή πολύ, πάρα πολύ αγαπήσει. Θέλω να μου βάλεις το «Μην καρτεράτε να λυγίσουμε», αφιερωμένο στο παιδί που αυτή τη στιγμή κάνει απεργία πείνας, τον Νίκο Ραμανό. Μην καρτεράτε